Εντάξει, είναι η παλιά πετούζα, αλλά δεν βαμβάκι αυτά, η σύγχρονη κάπου. Γιάννη. Πες μου αν σε ζεσταίνει και αν σε κάψω. Σε ζεσταίνει. Ήπια. Το δέχεσαι. Έχει ζέστη πάνω. Λίγο. Πάμε τώρα να σου πω εγώ τώρα. Τώρα έχει περισσότερο. Πες μου τώρα. Πιο μικρή. Κοιτάξτε τώρα τεχνικές που είναι μέσα η ζέστη, η θέρμανση και δουλεύουμε. Σ' αρέσει? Ωραίο είναι, Εδώ που έχεις το αιμάτωμα δεν αισθάνεσαι κάτι. Αισθάνεσαι λίγο ζέστη ρε παιδί μου εδώ. Εδώ. Λίγο. Κάτσε να κάνουμε τώρα και κάτι άλλο. Κάτσε όπως είσαι. Σε 10 δευτερόλεπτα τελειώνουμε. Κάνουμε και κάτι άλλο που σας αρέσει. Βάλ' το κεφάλι σου μέσα, εσύ δεν κάνει. Εκεί κάτσε. Κάτσε, βάλ' το κεφάλι σου μέσα. Πες μου τι αισθάνεσαι, τίποτα. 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 Είναι όλοι μέσα. Κοίτα. Όχι εσύ, κοίτα. Κοίτα τώρα, θα μου πει τι αισθάνεται ο φίλος μου. Στο άλλο σημείο. Σουροδόχο κίστης. Εδώ. Πες μου, δεν θα πονέσεις καθόλου. Πες μου. Τι αισθάνεσαι? Ένα τσικ. Πες μου. Τώρα, λίγο. Τώρα. Τίποτα. Και πάμε και εδώ. Και θα σε αφήσω για 15 λεπτά έτσι. Και θα δεις πως θα φύγει με 2 θεραπειούλες στο βηματάκι. Εδώ δεν πάμε βαθιά όμως. Γιατί έχει αρτηρίες εδώ. Για πες. Τώρα. Ναι, γιατί εκεί είναι κάπως. 3 και άλλες 2 θα βάλω. Θα βάλω μια εδώ στο ισχυακό να βοηθήσει κάτω. Χαλάρωσε τώρα τον κόλλο. Χαλάρωσε το γλωτό σου. Χαλάρωσε. Ωραίος. Πάρε. Τι όπα, πάρε. Σωστός και παίρνουμε λίγο αίμα και εδώ. Πες μου. Όπα. Κάτσε και όπως είσαι. Και αυτό το παίρνουμε. Κάτσε 15 λεπτά εκεί.